σκοπός του συγκεκριμένου πειράματος είναι να μελετήσουμε τους παράγοντες από τους οποίους εξαρτάται η μαγνητική δύναμη Λαπλάς. Για τον σκοπό αυτό δημιουργήσαμε κατάλληλη πειραματική διάταξη, η οποία αποτελείται από έναν τροφοδοτικό, αμπερόμετρο, ζυγαριά, μια μεταλλική βάση στα κατακόρυφα τυχώματα της οποίας τοποθετούμε μαγνήτες. Η μεταλλική βάση με τους μαγνήτες τοποθετείται πάνω στη ζυγαριά. Τέλος, με τη βοήθεια στηριγμάτων σε ορθοστάτες, ένας οριζόντιος αλουμινένιος αγωγός περνά μέσα από τη μεταλλική βάση με τους μαγνήτες. Η ένδειξη της ζυγαριάς οφείλεται στη μαγνητική δύναμη που ασκεί το μαγνητικό πεδίο του ρευματοφόρου αγωγού στη μεταλλική βάση με τους μαγνήτες. Όταν η ένδειξη της ζυγαριάς είναι θετική, τότε η δύναμη που δέχονται οι μαγνήτες από τον ρευματοφόρο αγωγό έχει φορά προς τα κάτω. Άρα ο αγωγός, λόγω δράσης-αντίδρασης, δέχεται από τους μαγνήτες δύναμη με φορά προς τα πάνω. Όταν η ένδειξη της ζυγαριάς είναι αρνητική, τότε ισχύει το αντίστροφο. Δραστηριότητα 1. Εξάρτηση της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς από την ένταση του ρεύματος που διαρρέει τον αγωγό. Τοποθετούμε τη μεταλλική βάση με τους μαγνήτες πάνω στο δίσκο της ζυγαριάς και μηδενίζουμε την ένδειξη. Το κύκλωμα είναι ανοιχτό και ο αγωγός δεν διαρρέεται από ρεύμα. Κλείνουμε το κύκλωμα και ρυθμίζουμε την ένταση του ρεύματος στο 1 A. Καταγράφουμε σε πίνακα τιμών την ένταση του ρεύματος και την ένδειξη της ζυγαριάς. Επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία για διάφορες τιμές της έντασης του ρεύματος. Χαράσουμε τη γραφική παράσταση του μέτρου της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς που ασκείται από τους μαγνήτες στο ρευματοφόρο αγωγό, σαν συνάρτηση της έντασης του ρεύματος που διαρρέει τον αγωγό. Προκύπτει μια ευθεία με θετική κλίση που διέρχεται από την αρχή των αξών. Επομένως, το μέτρο της δύναμης Λαπλάς που δέχεται ένας ρευματοφόρος αγωγός μέσα σε ομογενές μαγνητικό πεδίο είναι ανάλογο με την ένταση του ρεύματος που διαρρέει τον αγωγό. Δραστηριότητα 2. Εξάρτηση της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς από την φορά της έντασης του ρεύματος που διαρρέει τον αγωγό. Κλείνουμε το διακόπτη και ο αγωγός διαρρέεται από ρεύμα έντασης 2 A. Η ένδειξη της ζυγαριάς είναι μείον 2,3 γραμμάρια. Αντιστρέφουμε την πολικότητα της πηγής και η ένταση του ρεύματος είναι μείον 2 A. Παρατηρούμε ότι η ένδειξη της ζυγαριάς είναι συν 2,3 γραμμάρια. Συνεπώς, αντιστρέφοντας τη φορά της έντασης του ρεύματος, αντιστρέφεται και η φορά της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς. Δραστηριότητα 3. Εξάρτηση της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς από την φορά της έντασης του μαγνητικού πεδίου που δημιουργούν οι μαγνήτες. Κλείνουμε το διακόπτη και ο αγωγός διαρρέεται από ρεύμα έντασης 2 A. Η ένδειξη της ζυγαριάς είναι πλην 0,64 γραμμάρια. Αντιστρέφουμε τη φορά της έντασης του μαγνητικού πεδίου χωρίς να μεταβάλουμε την ένταση του ρεύματος που διαρρέει τον αγωγό.
η ένδειξη της ζυγαριάς είναι συν 0,64 γραμμάρια. Συνεπώς, αντιστρέφοντας τη φορά της έντασης του μαγνητικού πεδίου, αντιστρέφεται και η φορά της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς. Δραστηριότητα 4. Εξάρτηση του μέτρου της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς από το μήκος L του αγωγού που βρίσκεται εντός του μαγνητικού πεδίου. Διατηρώντας την ένταση του ρεύματος και την ένταση του μαγνητικού πεδίου σταθερές, μειώνουμε το μήκος του αγωγού που βρίσκεται εντός του μαγνητικού πεδίου και καταγράφουμε κάθε φορά την ένδειξη της ζυγαριάς. Χαράσουμε τη γραφική παράσταση της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς ως συνάρτηση του μήκους L του αγωγού που βρίσκεται εντός του μαγνητικού πεδίου. Προκύπτει μια ευθεία με θετική κλίση που διέρχεται από την αρχή των αξών. Συνεπώς, το μέτρο της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς είναι ανάλογο με το μήκος του αγωγού που βρίσκεται εντός του μαγνητικού πεδίου. Δραστηριότητα 5. Εξάρτηση της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς από την ένταση του μαγνητικού πεδίου. Διατηρώντας την ένταση του ρεύματος και το μήκος του αγωγού σταθερά, αυξάνουμε την ένταση του μαγνητικού πεδίου προσθέτοντας επιπλέον μαγνήτες. Κάθε φορά μηδενίζουμε την ένδειξη της ζυγαριάς με ανοιχτό το κύκλωμα και στη συνέχεια κλείνουμε το κύκλωμα και καταγράφουμε την ένδειξη της ζυγαριάς. Επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία για 2 μαγνήτες, 4 μαγνήτες και 6 μαγνήτες. Παρατηρούμε ότι με την αύξηση της έντασης του μαγνητικού πεδίου αυξάνεται το μέτρο της δύναμης Λαπλάς. Δραστηριότητα 6. Εξάρτηση της διεύθυνσης της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς από την διεύθυνση του μαγνητικού πεδίου. Καταγράφουμε την ένδειξη της ζυγαριάς όταν οι μαγνητικές δυναμικές γραμμές είναι οριζόντιες και επομένως η διεύθυνση της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς είναι κατακόρυφη. Περιστρέφουμε τη μεταλλική βάση με τους μαγνήτες κατά 90 μοίρες ώστε οι μαγνητικές δυναμικές γραμμές να γίνουν κατακόρυφες.
παρατηρούμε ότι με το κλείσιμο του διακόπτη η ένδειξη της ζυγαριάς είναι μηδενική. Συνεπώς, η διεύθυνση της μαγνητικής δύναμης Λαπλάς είναι οριζόντια.